παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει θράψαρα ψητά με φάβα. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Για καλαμαράκια πήγα χθες, θράψαλα βρήκα. Βολευόμαστε με ό,τι βρίσκουμε. Εσείς να κάνετε τη συνταγή με καλαμάρια. Αλλά όχι ότι θα μας βλάψω και τα θράψαλα. Και θα τα κάνω ψητά, συνοδεύοντάς τα με φάβα Σαντορίνης. Έχω και ένα μεζέ εδώ ενδιάμεσα όσο θα βράζει φάβα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ρίξουμε τη φάβα σε ένα σουρωτήρι και θα την ξεπλύνουμε καλά κάτω από τρεχούμενο νερό. Αφού ξεπλύναμε καλά τη φάβα κάτω από τρεχούμενο νερό, θα τη ρίξουμε σε μια κατσαρόλα και θα τη σκεπάσουμε με νερό 2 φορές όσο είναι το ύψος της. Θα ρίξω τώρα μέσα και 2 με 3 κρεμμύδια ολόκληρα να βράσουν παρέα. Μόλις πάρει βράση θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και θα την αφήσουμε να σιγοβράσει ώσπου να χυλώσει. Ενδιάμεσα ξαφρίζουμε πάλι αν χρειαστεί. Και από ό,τι βλέπω χρειάζεται. Κάπου ανακατεύουμε να μην πιάσει στον πάτο. Όταν τελειώσουμε με το ξάφρισμα θα προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο και θα σιγοβράσουμε ώσπου να χυλώσει. Κάπου ανακατεύουμε ώσπου να βράσει φάβα. Τέλει ώρα. Το διάστημα αυτό προλαβαίνουμε να κάνουμε ένα πολύ special μεζεδάκι, να πιούμε ένα τσιμπουράκι. Νηστίσιμο θα είναι και αυτό. Έπεσε σήμερα στα χέρια μου ένα χτένι και θυμήθηκα παλιές αναμνήσεις. Όταν πήγαινα κι εγώ για ψάρεμα μαζί με τον κουνιάδο μου, τον Θοδωρή τον Καταγά, από τον Καράμπαμπα Χαλκίδας, πηγαίναμε από βραδείς και ρίχναμε τα δίχτυα και την άλλη μέρα το πρωί και τα σηκώναμε. Οι φωτογραφίες που θα δείτε ενδιάμεσα είναι από το 1996-97 αν θυμάμαι καλά. Πάντοτε φυσικά μετά το ψάρεμα και το νετάρισμα θα κάναμε και κάνα μεζεδάκι επάνω στο καΐκι. Έτσι μια φορά έτυχε να έχουμε και ένα χτένι και μου το έφτιαξε ο κουνιάδος μου και φίλος μου ο Θοδωρής πάνω στο γκαζάκι που ψήνουμε τον καφέ. Και σήμερα που ήρθε το χτένι στα χέρια μου θυμήθηκα εκείνες τις εποχές. Θα σας το φτιάξω με τον ίδιο τρόπο όπως το έφαγα επάνω στο καΐκι κάποια φορά που είχαμε πάει για ψάρεμα. Πρώτα πρέπει να το ανοίξουμε το χτένι. Για να ανοίξουμε το χτένι θα πάρουμε ένα μαχαίρι και δεν θα προσπαθήσουμε να μπούμε από εδώ για να το ανοίξουμε, αλλά από πίσω. Εδώ είναι πιο ανοιχτά από ό,τι βλέπετε και το μαχαίρι μπαίνει μια χαρά και το μαχαίρι προσπαθούμε να το έχουμε κολλητά στο επάνω κέλυφος. Έτσι το σμπρώχνουμε το μαχαίρι μέσα, να περάσει πέρα για πέρα. Έτσι. Και τώρα κόβουμε προς τα μπρος. Να δούμε αν έχει κανένα μαργαριτάρι μέσα. Το βγάζουμε το καπάκι, το αφήνουμε στην άκρη. Θα ξεκολλήσουμε τώρα την ψύχα από το κέλυφος με το μαχαίρι. Εδώ είναι τα εντόστια του. Τα οποία τα αφαιρούμε. Στο καΐκι επάνω το ξεπλύναμε με λίγη θάλασσα. Τώρα εγώ εδώ που να βρω θάλασσα θα το ξεπλύνω λιγάκι στη βρύση. Το έχω πλύνει κάτω από τρεχούμενο νερό. Εντάξει, τώρα έφυγε η θάλασσα, αλλά τι να κάνουμε, αφού δεν είμαστε στη θάλασσα έπρεπε να το πλύνουμε. Θα το βάλουμε πάνω στο γκαζάκι μας. Μια και το ξέπλυνα τώρα, θέλει και λίγο αλάτι, οπότε θα το αλατίσουμε λιγάκι. Προσεκτικά με το αλάτι, όχι πολύ. Οπωσδήποτε μπόλικο πιπέρι. Και φυσικά λεμόνι. Το κυριότερο είναι το λεμόνι. Έτσι ακριβώς.
Θα ανάψουμε το γκαζάκι σε χαμηλή φωτιά, εννοείται, και θα το αφήσουμε να σιγοβράσει. Να ψηθεί μέσα στο καβούκι του. Ήδη άρχισε να φρίζει από το κακό του, αλλά επειδή έχει αρκετή ψύχα, πρέπει λίγο να βράσει. Δεν με κυδώνει ούτε γυαλιστερή που τα τρώμε ομά. Άρχισε να σιγοβράζει. Αφήνουμε λιγάκι να δέσει το ζουμάκι. Τρυπάμε και με το πυρούνι ή το μαχαίρι να δούμε αν είναι μαλακό. Προς το τέλος του βρασμού του ρίχνουμε και λίγη πάπρικα γλυκιά ή και καυτερή αν θέλουμε. Και θα έλεγα ότι είμαστε έτοιμοι να το κατεβάσουμε. Έτσι. Και επειδή καίει πάρα πολύ, το κέλυφός του το βγάζουμε έτσι. Τώρα θα μου πείτε τι είναι ο κάβουρας, τι είναι και το ζουμί του, αλλά εκεί είναι όλη η γεύση και η νοστιμιά. Τσιπουράκι, να βάλω ένα και για εσάς, ορίστε. Πάλι εγώ θα τα πιω. Θα το κόψουμε τώρα λιγάκι. Στην υγειά μας, να είμαστε καλά. Γεια σου Θόδωρε καταγά, τον πέτυχα το μεζέ. Αυτό το ζουμάκι τώρα εδώ είναι άλλο πράγμα. Το κρεμμυδάκι το φρέσκο με όλα πάει. Εγώ να πιω και το δικό σας, πρέπει να βιαστώ. Μη κολλήσει η φάβα. Σπάνιος μεζές, πάρα πολλά χρόνια έχω να φάω χτένι. Μη σας πω από τη δεκαετία του 90 τελευταία φορά. Τέλεια γεύση. Τα καλαμάρια και τα φράψαλα καθαρίζουν πάρα πολύ εύκολα. Τραβάμε την πέτσα από μπρος προς τα πίσω και την αφαιρούμε, αν δεν τη θέλουμε. Θα τα περάσω τώρα σε αυτές τις λάμες, τις σούβλες, γιατί θα τα ψήσω κάπως διαφορετικά από ό,τι ξέρουμε. Έτσι ακριβώς. Όπως είναι τώρα περασμένο στη λάμα, θα το κόψουμε με το μαχαίρι για να ψηθεί καλύτερα. Περνάω και τα υπόλοιπα. Επειδή το κεφάλι είναι λίγο σκληρό, κάνουμε πρώτα μια τομή με το μαχαίρι και μετά περνάει η λάμα πιο εύκολα. Πριν τα βάλουμε για ψήσιμο, θα ρίξουμε και λίγο λαδάκι από πάνω. Αφού έχει χυλώσει ωραία η φάβα μας και έχει βράσει, έτσι τώρα φάβα με φάβα έχει διαφορά. Άλλη θέλει λιγότερο, άλλη περισσότερο. Θα την περάσουμε με το ράβδο μπλεντεράκι ή στο μούλτι. Φυσικά μαζί με τα κρεμμύδια που έχουν βράσει μέσα, έτσι. Θα
τη σκεπάσουμε και θα την αφήσουμε στην άκρη να περιμένει λιγάκι, δεν παθαίνει τίποτα. Τώρα που είναι ζεστή θα αλατίσουμε. Μπορούμε να ρίξουμε και μετά στο σερβίρισμα. Κάποιοι από εσάς τη θυμούνται αυτή την εστία. Θα σας τη θυμίσω. Η εστία που βλέπετε είναι μία προσφορά του φίλου Λουίτζι Ντι Σιλβέστρο που τις κατασκευάζει και μου τη δώρισε για την συμπλήρωση των 100.000 συνδρομητών. Και εγώ για να τον ευχαριστήσω θα μαγειρέψω πάνω σε αυτή. Εδώ θα ψηθούν τα θράψαλα, αντικριστά. Ώσπου να ανάψει καλά η φωτιά, ψήνουμε και μερικές πιπεριές. Και για να μην χάνουμε θερμότητα θα βάλω και το καπάκι από πάνω. Γίνανε αυτές, γίνανε. Θα βάλω τώρα τα θράψαλα. Η φωτιά πρέπει να είναι δυνατή. Νομίζω πως είναι εντάξει. Ένα γύρισμα ακόμη και τα βγάζω. Τέλειο. Λεμονάκι, μπόλικο λεμονάκι. Και λίγο αλάτι. Για πάμε να σερβίρουμε λίγη φάβα και γενικά να σερβίρουμε. Καλά, τι φάβα είναι αυτή. Αυτή η φάβα της Σαντορίνης είναι άπεχτη. Ζεστή, θα σφίξει κι άλλο αν κρυώσει. Στη φάβα θα ρίξουμε λίγο λαδάκι από πάνω, εννοείται. Κρεμμυδάκι οπωσδήποτε, ομό κρεμμυδάκι στη φάβα. Κρεμμυδάκι. Εννοείται λεμονάκι.
θέλουμε σερβίρουμε και κάπαρη. Αυτή εδώ είναι κάπαρη γίγας ξαλμυρισμένη. Παρακαλώ. Στις πιπεριές θα ρίξουμε λάδι, αλάτι και ξύδι. Αν χρειαστεί ρίχνουμε και λίγο αλάτι στη φάβα. Θα το δούμε. Λίγο λαδάκι στα καλαμάρια. Λίγο λεμονάκι ακόμη. Και εγώ θα βάλω και λίγη ρίγανη. Αυτά είναι γούστα. Όποιος θέλει βάζει, όποιος δεν θέλει την παραλείπει. Για καλαμάρια πήγαινα, θράψαλα μου βγήκαν, δεν πειράζει όμως, είναι νοστιμότατα και τα θράψαλα. Και από ό,τι είδατε τα έψησα αντικριστά, όχι πάνω στα κάρβουνα, καλαμάρια και θράψαλα. Όταν τα κάνουμε ψητά, είτε ψήνουμε λίγο, είτε ψήνουμε πολύ. Το ενδιάμεσο είναι σαν λάστιχο. Βεβαίως και τα πλοκάμια του, το κεφαλάκι του έτσι. Καλαμάρι ψητό θέλει και ένα κρασάκι. Στην υγειά μας. Τέλειος μεζές και νηστίσιμος. Κάτι δεν πήγε καλά με την εστίαση της κάμερας και το πλάνο είναι θολό. Αυτό εδώ είναι καλοψημένο και έγινε πάλι μαλακό. Πάρα πολύ ωραίο. Μοσχομυρίζουν θάλασσα. Να βάλουμε και μια κουταλιά φάβα. Φάβα Σαντορίνης παρακαλώ. Κρεμμυδάκι. Κάπαρη. Και συνεχίζουμε τη δοκιμή. Έτσι ναι. Για να πάρουμε και μια κάπαρη γίγας. Η κάπαρη έχει ήπια γεύση, είναι εξαρμυρισμένη, δεν είναι λύσα. Εδώ έχω και την καυτερή μου, Τώρα θα κάνουμε μια βασιλική μπουκιά. Φάβα, καυτερό και κρεμμυδάκι. Και κρεμμυδάκι ξερό. Έχουμε και χλωρό. 2 σταγόνες λεμονάκι. Τέλειο. Στην υγεία σας φίλοι μου, σας κλείνω. Να συνεχίσω το φαγητό μου. Να περνάτε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Γεια μας.